Λοιπόν, ταξιδεύοντας με την κουζίνα, Πρέβεζα, μέρος δεύτερο. Το ταξίδι μας, η περιπλάνησή μας εδώ, στην πανέμορφη αυτή περιοχή της Ηπείρου, συνεχίζεται. Μείνετε μαζί μας για να δείτε και σήμερα υπέροχες εικόνες. Σήμερα θα δούμε και τοπικούς παραδοσιακούς χορούς εδώ από τον τοπικό πολιτιστικό σύλλογο, σε ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος, εδώ λίγο πιο έξω από την Πρέβεζα, συγκεκριμένα στην τοποθεσία ο Παντοκράτορας. Θα κάνουμε βέβαια υπέροχες συνταγές για μία ακόμη φορά, όπως το προηγούμενο μας επεισόδιο, τοπικές παραδοσιακές. Η Πρέβεζα είναι πολύ γνωστή για το ψάρι της και είναι και πάρα πολύ γνωστή, θα λέγαμε, και για την γαρίδα της, τη γνωστή σε όλους μας γάπαρη, η γαρίδα του Αμβρακικού, την οποία σας προτείνουμε, εφόσον έρθετε, επισκεφτείτε εδώ την περιοχή, οπωσδήποτε να τη δοκιμάσετε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε το γαστριμαργικό μας ταξίδι και στη συνέχεια θα δούμε υπέροχες εικόνες. Για να κάνουμε την πρώτη μας συνταγή, δίπλα μου είναι η Γκόλφο, η μαγείρισα, η πολύ καλή μαγείρισα, η οποία είναι μαγείρισα υπεύθυνη του μαγειρίου εδώ στο τοπικό νοσοκομείο της Πρεβέζης. Λοιπόν, Γκόλφο μου, σε καλωσορίζω στην εκπομπή μας. Καλωσορίσατε στην όμορφη πόλη μας. Να είσαι καλά, Γκόλφο μου. Πριν ξεκινήσουμε να μας δείξεις την υπέροχη συνταγή σου, θέλω να μιλήσουμε έτσι, να πούμε 2-3 πραγματάκια, εκμεταλλευόμενος και την επαγγελματική σου ιδιότητα που είσαι η αρχιμαγείρισα στο νοσοκομείο, στο τοπικό νοσοκομείο της Πρέβεζας. Θέλω να μου πεις έτσι 2-3 πραγματάκια από την εμπειρία σου, πόσα χρόνια βασικά ασχολείσαι, πόσα χρόνια είσαι με το νοσοκομείο, πόσα χρόνια έτσι έχεις επαφή με ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν, με ασθενείς και όλα αυτά τα πράγματα. Καταρχήν είμαι 14 χρόνια στο νοσοκομείο. Τα τελευταία 2 χρόνια είμαι στην κουζίνα, μαγειρεύω. Έτσι. Τα υλικά μας είναι όλα ντόπια, είναι όλα φρέσκα, δεν υπάρχει τίποτα κατεψυγμένο και μαγειρεύουμε όπως θα μαγειρεύαμε σπίτι μας. Έτσι. Αγαπάμε πάρα πολύ τους ασθενείς, τους θεωρούμε δικούς μας ανθρώπους. Δεν κάνουμε τίποτα το διαφορετικό από ό,τι θα κάνουμε στο σπίτι μας. Έτσι. Και να πούμε, Γκόλφο μου, ότι ο ασθενής είναι και σε μειονεκτική θέση ο άνθρωπος, γιατί Βέβαια. Δεν έχει και επιλογές. Βέβαια. Επομένως... Και κάποια στιγμή, αν σκεφτούμε ότι μπορεί να είμαστε εμείς, θα μαγειρέψουμε Έτσι. Ακόμα καλύτερα. Έτσι ακριβώς. Και χαίρομαι πραγματικά ιδιαίτερα που σε φιλοξενούμε σήμερα στην εκπομπή μας. Όντας μαγείρισα σε ένα τοπικό νοσοκομείο, δεν έχουμε φιλοξενήσει άλλη φορά μάγειρα. Για να μας πει και τις εμπειρίες του, θα σε ρωτήσω και άλλα πράγματα στη συνέχεια να μου πεις για το νοσοκομείο. Για πες μου λίγο με τι συνταγή θα ξεκινήσουμε. Σήμερα θα κάνουμε γαρίδα ή γάμπαρι, τοπικό της Πρέβεζας. Θα το κάνουμε με μανέστρα ή κρυθαρότο. Μανέστρα ή κρυθαρότο. Ωραία, ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τα υλικά μας πρώτα και στη συνέχεια θα τα πούμε. Αλάτι, πιπέρι μαύρο, μαϊντανό ψιλοκομμένο, κρασί λευκό, ελαιόλαδο ντόπιο, πιπεριά πράσινη ψιλοκομμένη, πιπεριά κόκκινη, γάμπαρι ή γαρίδα αμβρακικού, μανέστρα, ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι, ζωμός από τα κεφάλια της γαρίδας και πάπρικα γλυκιά. Λοιπόν, μόλις είδαμε και τα υπέροχα υλικά μας για να φτιάξουμε αυτή την συνταγή με την γαρίδα του Αμβρακικού που θα μας την δείξει εδώ η Γκόλφο. Πριν ξεκινήσουμε, να σας υπενθυμίσω τον τρόπο της επικοινωνίας μας. Τα βλέπετε κάτω αριστερά, στα lower third, και το τηλέφωνο της εκπομπής μας. Καλέστε μας για να έρθουμε και στο δικό σας μέρος και να το αναδείξουμε. Λοιπόν, Γκόλφο μου, πριν ξεκινήσουμε, επειδή μου είπες και από το τηλέφωνο ότι η γαρίδα θέλει ένα προσεκτικό καθάρισμα, ναι. Θέλω να μου δείξεις λίγο αυτό το tip, πώς καθαρίζουμε τη γαρίδα, για να το δουν και οι φίλοι μας από το σπίτι, για να μπορέσουν και οι ίδιοι να κάνουν αυτή τη διαδικασία. Για πάμε λίγο να δούμε την τεχνική σου, λοιπόν. Βασική αρχή είναι τη γαρίδα να τη βάλουμε τουλάχιστον μισή ώρα σε νερό, αν είναι θαλασσινό ακόμα καλύτερα, ό,τι άμμος υπάρχει θα κατέβει κάτω στον πάτο. Μετά την πιάνουμε εδώ στο χέρι μας έτσι, έτσι ακριβώς, κάνουμε έτσι με τη μια οδοντογλυφίδα ή ένα ξυλάκι, ό,τι ακριβώς έχει, και τραβάμε αυτό που βλέπετε. Μάλιστα. Το αντεράκι. Το οποίο είναι το αντεράκι στην ουσία. Ναι, έτσι. Αν δεν βγει όλο, μπορείς να βάλεις την οδοντογλυφίδα πιο εδώ και να βγάλεις και το υπόλοιπο. Δεν είναι κάτι το δύσκολο. Έτσι. Συνήθως βάζουμε μια πλατιά κατσαρόλα, αυτό βοηθάει για να μην λασπώνει το κρυθαράκι. Όσο πιο στενή είναι, λασπώνει το κρυθαράκι. Έτσι. Εμείς το θέλουμε σπυρωτό. Έτσι ακριβώς. Δεν το θέλουμε λασπωμένο.
Και αυτό είναι ακόμη ένα tip το οποίο αναφέρεις και είναι σημαντικό. Βέβαια, βάζουμε το ελαιόλαδο, πάντα ελαιόλαδο. Πόσο ελαιόλαδο έχεις βάλει? Ένα ποτηράκι είναι ένα αυτό, ποτηράκι. Ελαιόλαδο. Δείχνουμε το κρεμμυδάκι μας. Το κρεμμυδάκι ψιλοκομμένο. Ψιλοκομμένο. Δύο πιπερίτσες πράσινες κέρατο ψιλοκομμένες. Μια πιπεριά μεγάλη κόκκινη φλωρίνης για να γλυκάνει. Και θέλουμε γύρω στα 5 λεπτά χρόνο για να τα σιγαρίσουμε. Δεν θα τα κάψουμε, απλά θα τα σιγαρίσουμε. Κρασί μας. Λευκό κρασάκι. Λευκό κρασάκι. Μισό ποτηράκι έχεις βάλει. Μισό ποτηράκι. Έχουμε βράσει κεφάλια από γαρίδες. Mm-hmm. Έχουμε βάλει κουρκουμά και έχουμε κάνει ένα ζωμό. Κεφάλια από γαρίδες. Ναι, ναι, από γαρίδες. Mm-hmm. Κεφάλια από γαρίδες έχουμε βράσει. Για πόση ώρα? Γύρω στα 10 λεπτά. 10 λεπτάκια, δεν χρειάζεται λεπτά, πολύ. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Έτσι, μπορεί από τις ίδιες τις γαρίδες ακόμη που έχουμε. Ναι, κάποιος να βγάλει τα κεφάλια και να τα βράσει. Να και να προσθέσει και λίγο κουρκουμά. Βέβαια, και λίγο κουρκουμά ή λίγο καρότο, λίγο σέλερι και να κάνει ένα ζωμό ο οποίος είναι πάρα πολύ υγιεινός για τα έτσι. Παιδιά. Θα έτσι. Το σκεπάσουμε. Έτσι. Από τον προτινόμενο χρόνο που γράφει το ζυμαρικό μας, θα αφαιρέσουμε 4 λεπτά. Mm-hmm. Δηλαδή, αν κάνει 8 λεπτά, 4 λεπτά θα βράσουμε το κρυθαράκι. Έτσι. Και στη συνέχεια, εφόσον γίνει, στα 2 τελευταία λεπτά, 3, θα ρίξουμε τις γαρίδες. Πολύ ωραία, λοιπόν. Θα το δούμε στη συνέχεια αυτό. Mm-hmm. Περιμένουμε λοιπόν λίγα λεπτάκια μέχρι να γίνει η μανέστρα μας και θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, Γκόλφο μου, έχουμε ρίξει όπως είδαμε στα πλάνα μας και τις γαρίδες μέσα. Περίπου ναι. Στο 5 λεπτό να πούμε ότι το έχουμε κάνει αυτό σε πραγματικό χρόνο, έτσι. Ναι. Η γαρίδα δεν θέλει πάρα πολύ βράσιμο γιατί σφίγγει, γίνεται σφουγγάρι μετά. Θα την ρίξουμε 3 λεπτά πριν σβήσουμε το κρυθαράκι μας. Θα την κουπώσουμε, θα την αφήσουμε με λίγο ζωμό, θα σβήσουμε το μάτι. Και περίπου σε 10 λεπτά με 1 τέταρτο θα έχει φουσκώσει, θα έχει τραβήξει το ζωμό και θα είναι έτοιμη. Μάλιστα. Άρα μετά που σβήνουμε το μάτι, 10 λεπτά και με 1 τέταρτο το πολύ, ναι, θέλει να, να τραβήξει λίγο, λίγο το ζωμάκι μανέστρα μας ναι, κυρίως, ναι. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε λοιπόν λίγο ακόμα και στη συνέχεια θα τα πούμε σε λίγο. Έτοιμο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, Γκόλφο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπέροχη αυτή συνταγή σου. Θα μας κάνεις ακόμη μία σήμερα, η οποία ναι, ποια βέβαια. Θα είναι? Θα είναι χταπόδι με πατάτη στη γάστρα με πετιμέζι. Α, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ενδιαφέρον και σαν συνδυασμός αυτό. Ναι, το βοηθάει να καραμελώνει. Έτσι, με το πετιμέζι. Λοιπόν, πάμε εμείς λοιπόν να δούμε τα υλικά αυτής της πρώτης συνταγής που έχουμε κάνει στη σημερινή μας εκπομπή και στη συνέχεια θα ξεκινήσουμε εδώ την περιπλάνησή μας. Φύγαμε. We'll be right back.
Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ στην όμορφη Πρέβεζα. Η ιστορία και ο πολιτισμός είναι σήμα κατά τεθέν της εκπομπής μας. Θέλω να μπούμε σε ειδικότερα ιστορικά στοιχεία, σε πιο λεπτομερείς αναφορές εδώ στην Πρέβεζα, γιατί έχουμε πάρα πολύ σημαντικά κτίσματα, τα οποία χρονολογούνται από πολύ παλιά, θα λέγαμε από τον 14ο αιώνα, κάποια οχυρωματικά κτίσματα τα οποία έχουν ιδιαίτερα ιστορικό ενδιαφέρον, και αυτό θα κάνουμε στην σημερινή μας εκπομπή, αν και πραγματικά η εικόνα τους εδώ, για να είμαι ειλικρινής, δεν μου άρεσε και πάρα πολύ. Θα τα περίμενα να έχουν αξιοποιηθεί, και γιατί όχι, θα πρέπει αυτό εδώ οι κάτοικοι και η τοπική αυτοδιοίκηση να τα αξιοποιήσουν και τουριστικά θα λέγαμε, αλλά κυρίως ιστορικά και πολιτιστικά. Λοιπόν, για να δούμε έτσι 2-3 πραγματάκια εντάχει, για να μην κουράσουμε κιόλας. Δίπλα μου είναι η Έλλη, η οποία είναι αρχιτέκτον μηχανικός και θα μας μιλήσει, θα μας πει 2-3 πραγματάκια. Λοιπόν, Έλλη, να πούμε και πού ακριβώς είμαστε. Είμαστε στο κάστρο του Παντοκράτορα, έτσι, για να μου πεις καταρχήν 2-3 πραγματάκια για σένα και μετά να πούμε για τον περίφημο αυτόν χώρο στον οποίο βρισκόμαστε. Να σας καλωσορίσω κι εγώ στην Πρέβεζα, την πόλη μας. Mm-hmm. Ονομάζομαι Σαρία Ελισάβετ, είμαι αρχιτέκτορ-μηχανικός αναστηλώτρια. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε από το κέντρο της Πρέβεζα σε 1 χιλιόμετρο περίπου δυτικά, mm-hmm. Πολύ κοντά στη θάλασσα. Είμαστε στο κάστρο του Παντοκράτορα, όπως αναφέρατε. Σε ένα πραγματικά υπέροχο τοπίο. Mm-hmm. Τώρα, το κάστρο αυτό χρονολογείται από το 1807 βάσει μιας χρονολόγησης που έκανε ο κύριος Βελένης, καθηγητής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, αλλά βάσει κάποιων άλλων πιο πρόσφατων μελετών από τον κύριο Καράμπελο, υποστηρίζεται ότι το κάστρο οικοδομήθηκε λίγο μεταγενέστερα το 1815. Λίγο πριν την Επανάσταση, έτσι. Ανήκει στον Αλή Πασά των Ιωαννίνων, ο οποίος ήθελε εκείνη την περίοδο, μόλις κατέκτησε την πόλη της Πρέβεζας, να οργανώσει το χειρωματικό δίκτυο έτσι ώστε να μπορέσει να προφυλάξει τις κτίσεις του. Mm-hmm. Είναι ένα πολύ ωραίο αρχιτεκτονικά βέβαια κτίριο, το βλέπουμε και από ψηλά, Έλλη μου, mm-hmm. έτσι δεν είναι? Το σχήμα του είναι ένα καθαρό πεντάγωνο, έχει δύο κύριες οικοδομικές φάσεις. Εδώ πέρα βρισκόμαστε στην εσωτερική αυλή του κεντρικού mm-hmm. οχυρού και υπάρχει και ο εξωτερικός περίβολος πιο έξω. Είναι ωραία. Δείγμα καθαρά οχυρωματικής αρχιτεκτονικής του 19ου αιώνα. Έτσι ακριβώς. Να πούμε και για τα άλλα οχυρωματικά κτίσματα που έχουμε, Έλλη μου, και να αναφερθούμε βέβαια και σε κάποια άλλα ιστορικά σημεία της πόλης εδώ στην Πρέβεζα. Ναι, βέβαια. Πρέπει να καταλάβουμε λίγο ότι όλα αυτά τα οχυρά λειτουργούσαν σαν ένα δίκτυο, έτσι δηλαδή το είχε σκεφτεί και ο Αλή Πασά στο μυαλό του. Υπάρχει το φρούριο, καθώς κατεβαίνουμε και κινούμαστε προς το κέντρο της Πρέβεζας, το φρούριο του Αγίου Γεωργίου, λεγόμενο σήμερα. Το βλέπουμε. Η Γενή Καλέ, mm-hmm. ως νέο φρούριο σημαίνει αυτό. Το οποίο αυτό χρονολογείται περίπου το 1807. Πάλι στην ίδια φάση των οικοδομικών εργασιών του Αλή Πασά. Στο κέντρο της Πρέβεζας, το φρούριο του Αγίου Ανδρέα, το οποίο πρόκειται για ένα παλαιόχειρο, το οποίο ανακαίνισε ο Αλή Πασά το 1807, mm-hmm. Μόλις είχε καταλάβει την πόλη της Πρέβεζας. Mm-hmm, κατάλαβα. Λοιπόν, αυτά έτσι για τα οχυρηματικά έργα τα οποία έχει κάνει ο Αλή Πασάς. Η Πρέβεζα, η οποία να πούμε, αντάλλαξε πάρα πολλές φορές χέρια, κυρίως από τους ενετούς, και βέβαια και σε βραχυπρόθεσμο χρόνο, για πολύ λίγο χρονικό διάστημα, και από τους Γάλλους του Ναπολέοντα. Έλλη μου, βλέπουμε και ένα μνημείο εδώ πέρα στα πλάνα μας, το μνημείο του Ναύτη. Πες μου έτσι 2-3 πραγματάκια γι' αυτό. Φαντάζομαι ότι αναφέρεται στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, έτσι δεν είναι? Ναι, σαφώς αναφέρεται στον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο. Πιο συγκεκριμένα στις 24 Οκτώβρη το 1945, τον αρκαλιευτικό πλοίο Πηνιός, προκειμένου να καθαρίσει το λιμάνι της Πρέβεζας από τις νάρκες, δυστυχώς έπεσε πάνω σε μία νάρκη και παρέσυρε στο βυθό μαζί με αυτούς 19 άντρες. Προκειμένου αυτοί να τιμηθούν και να μνημονεύονται, αναγέρθηκε στη θέση αυτή το λεγόμενο σήμερα μνημείο του Ναύτη. 19 ναύτες λοιπόν, οι οποίοι πέσανε υπέρ της πατρίδος μας. Λοιπόν, Έλλη μου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσίαση εδώ στην εκπομπή μας. Εκτός από το την ομόρφινες με την παρουσία σου, μας έδωσες και πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία. Να πούμε κάτι τελευταίο, Έλλη μου, γιατί τα βλέπω πραγματικά παρατημένα εδώ τα μνημεία και είναι κρίμα. Έχουμε έτσι η τοπική αυτοδιοίκηση, οι κάτοικοι, να αναπτύξουν κάποιες πρωτοβουλίες, ούτως ώστε αυτά τα περίφημα αρχαία μνημεία να
μπορέσουν να αξιοποιηθούν με κάποιο τρόπο. Θεωρώ ότι οι κάτοικοι της Πρέβεζας, καθώς και οι επισκέπτες, μόλις βλέπουν τον πολιτιστικό πλούτο της περιοχής, θέλουν πάρα πολύ όλα αυτά να αναδειχθούν μέσα από κάποια χρήση, δηλαδή να επαναχρησιμοποιηθούν. Παρ' όλα αυτά είναι ίσως λίγο θέμα πιο βασικών πρωτοβουλειών κρατικών, θα έλεγα, των Υπουργείων, να πάρουν κάποια πρωτοβουλία έτσι ώστε να χρηματοδοτηθούν και να γίνουν ξανά χώροι ζωντανοί. Έτσι ακριβώς. Και αυτό πρέπει να κάνουμε και σαν έθνος. Ο πολιτισμός μας, η ιστορία μας είναι πραγματικά πολύ βαριά και δυστυχώς δεν την αξιοποιούμε ανάλογα, είτε για να μπορέσουμε να την χρησιμοποιήσουμε μάλλον για τουριστικούς λόγους, αλλά κυρίως για πολιτιστικούς, ούτως ώστε να μην ξεχνάμε την ιστορία μας, γιατί δυστυχώς λαός που ξεχνάει την ιστορία του καλείται να την ξαναζήσει. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε εμείς εδώ την περιπλάνησή μας στην όμορφη Πρέβεζα. Δείτε σε λίγο στο «Ταξιδεύοντας με την κουζίνα». Η Νικόπολη ιδρύθηκε τότε στην περιοχή που βλέπουμε και στις εικόνες και στην ουσία βρίσκεται 6 χιλιόμετρα βόρεια της Πρέβεζας. Thank you.
Είμαστε στα γραφεία του Πολιστικού Συλλόγου η Πρέβεζα, εδώ στο κέντρο της πόλης, όπου βλέπουμε και τις εικόνες. Θα μιλήσουμε για 2-3 σημαντικά ιστορικά γεγονότα, καθώς και κάποια αρχαία που βλέπουμε εδώ και στις εικόνες μας. Θα ξεκινήσουμε από πολύ παλιά, από τα κλασικά χρόνια, από την ελληνιστική εποχή, και θα έρθουμε λίγο πριν την Επανάσταση του 1821 με το ιστορικότατο γεγονός, το χορό του Ζαλόγκου. Για να το κάνουμε αυτό, δίπλα μου είναι η Αθανασία η Κεραμάρη, η οποία είναι αρχαιολόγος και θα μας μιλήσει, θα μας πει 2-3 πραγματάκια πολύ σημαντικά για αυτά τα ευρήματα που έχουμε εδώ στην ευρύτερη περιοχή. Λοιπόν, Αθανασία μου, σε καλωσορίζω στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα κι εγώ. Λοιπόν, Αθανασία μου, να ξεκινήσουμε λίγο με τα πλάνα που βλέπουμε για τον αρχαίο χώρο της Κασόπης. Από ό,τι ιδρύθηκε, λίγο να πούμε, και στη συνέχεια να μιλήσουμε βέβαια και για την Νικόπολη. Λοιπόν, ο αρχαιολογικός χώρος της Κασόπης βρίσκεται στην δυτική πλαγιά του όρους Ζαλόγκου, σε υψόμετρο 550 μέτρα περίπου. Είναι μια πόλη η οποία ιδρύθηκε τον 4ο αιώνα π.Χ. και η περίοδος ακμής της είναι κυρίως στα ελληνιστικά χρόνια. Η Κασόπη ήταν μια πόλη πολύ ισχυρή για την περίοδο εκείνη και μπορούμε να πούμε ότι ήταν τόσο ισχυρή ούτως ώστε ήλεγχε μια περιοχή που ταυτίζεται σήμερα με τον νόμο Πρέβεζας. Έτσι βλέπουμε και τα πλάνα, εντυπωσιακό το τοπίο στην Κασόπη, σε ύψος περίπου 550 μέτρα, όπως μας είπες, Αθανασία μου. Πάμε λίγο όμως και στην Νικόπολη, αργότερα στα ρωμαϊκά και βυζαντινά χρόνια θα λέγαμε, να δούμε εδώ, να πούμε έτσι 2-3 πραγματάκια σημαντικά για τα οχυρά που βλέπουμε, για τα κάστρα. Λοιπόν, η περιοχή, ο αρχαιολογικός χώρος της Νικόπολης ιδρύθηκε το 31 π.Χ. και ήταν απόρρια της νίκης του Οκταβιανού εναντίον των δύο αντιπάλων του, του Αντωνίου και της Κλεοπάτρας, έπειτα από την σημαντική ναυμαχία του Ακτίου. Η Νικόπολη ιδρύθηκε τότε στην περιοχή που βλέπουμε και στις εικόνες, και στην ουσία βρίσκεται 6 χιλιόμετρα βόρεια της Πρέβεζας. Η περίοδος ακμής της ξεκίνησε από τον 1ο αιώνα π.Χ. και στην ουσία κατοικήθηκε και σε όλους αυτούς τους αιώνες μέχρι και τον 10ο αιώνα που εγκαταλείφθηκε υπήρξε ένα πολύ σημαντικό στρατιωτικό, διοικητικό, πολιτικό και θρησκευτικό κέντρο της περιοχής. Βλέπουμε και τις βασιλικές εδώ πέρα, όσες μπορεί βέβαια να πάρει αερολήψη. 5 βασιλικές, αν δεν κάνω λάθος, έχει η Αθανασία. 5 βασιλικές, παλαιοχριστιανικές βασιλικές. Εντυπωσιακά τα πλάνα εδώ από την Νικόπολη. Θέλω τέλος να πούμε λιγάκι και, Αθανασία, για το γεγονός τον χορό του Ζαλόγκου, που δυστυχώς στις μέρες μας αμφισβητείται από μερικούς και μάλιστα το έχουν χαρακτηρίσει και εθνικό μύθο. Λοιπόν, πες μου έτσι 2-3 πραγματάκια όσον αφορά το χορό του Ζαλόγκου, να το πιάσουμε λίγο ιστορικά, να δούμε λίγο, γιατί είναι λίγο περίπλοκο, περίπλοκη σαν ιστορία. Η ιστοριογραφία μας βέβαια δεν αναφέρει πολλές λεπτομέρειες. Για πες μου λιγάκι. Λοιπόν, αρχικά να πούμε λίγο πώς ξεκίνησε όλο αυτό και πώς φτάσαμε στο Ζάλογκο. Είναι η περιοχή του Σουλίου που γνωρίζουμε και γενικότερα τα σουλοτοχώρια που είναι γνωστά. Εκεί στην ουσία είχε, τα σουλοτοχώρια είχαν γίνει πλέον μια πολύ σημαντική αιστεία αντίστασης εναντίον των Τούρκων εκείνη την περίοδο και ο Αλή Πασάς των Ιωαννίνων είχε κάνει 3 προσπάθειες μέχρι να καταφέρει να τα υποδουλώσει. Στην τελευταία λοιπόν προσπάθεια που ξεκίνησε το 1800 και έληξε το 1803, όπου τελικά κατάφερε να υποτάξει τους σουλιώτες, ξεκινά και η ιστορία. Τότε υποχρεώθηκαν έπειτα από συνθηκολόγηση να εγκαταλείψουν το σούλι άοπλοι. Ξεκίνησαν λοιπόν 3 ομάδες. Η πρώτη κατευθύνθηκε προς την Πάργα και πέρασε στην Κέρκυρα χωρίς απώλειες και η δεύτερη κατευθύνθηκε στον Ζάλογκο και η τρίτη στη Μονή Σέλτσου, όπου είναι στα Θαμανικά όρη. Λοιπόν, ας επανέλθουμε όμως στον Ζάλογκο. Φτάνοντας πριν προλάβουν μάλλον να φτάσουν στον Ζάλογκο, γίνεται ένα συμβάν πίσω στο Σούλι, εκεί όπου έχει παραμείνει ο μοναχός Σαμοήλ στην Αγία Παρασκευή και είναι έτοιμος να παραδώσει τα πυρομαχικά του Σουλίου. Ο Τούρκος στρατιώτης που ήταν υπεύθυνος για την παραλαβή, στην ουσία του λέει ότι θα θανατωθείτε όλοι και τότε παίρνει την απόφαση και να τεινάσει
Το κούγκι, όπως έχει μείνει γνωστό. Το γνωστό, ναι. Έτσι. Τότε ο Αλί Πασάς αθετεί την υπόσχεσή του και κυνηγά τις ομάδες που είχαν φύγει. Mm. Προλαβαίνει τους πρώτους στο Ζάλογκο. Εκεί γίνεται μία μάχη, όπου πολλοί από αυτούς εχμαλωτίστηκαν είτε σκοτώθηκαν. Και φτάνουμε στα γυναικόπαιδα, όπου φτάνουν στην κορυφή Στεφάνη, που λέγεται στο όρο Ζάλογκο. Το βλέπουμε και το μνημείο ανάλογο εδώ πέρα, κτισμένο, Αθανασία μου. Ναι, και εκεί αποφασίζουν, χορεύοντας και τραγουδώντας το λαϊκό τραγούδι. Έχει για καημένο κόσμο. Πετάνε αρχικά τα παιδιά τους και έπειτα πηδάνε και οι ίδιες στον γκρεμό. Το μνημείο οφείλουμε να πούμε ότι φιλοτεχνήθηκε από τον Γιώργιο Ζογκολόπουλο και τα εγγένειά του γίνανε το 1961. Μάλιστα. Έτσι ακριβώς είναι η ιστορία, Θανασία μου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο και έτσι 2-3 πραγματάκια, γιατί έχει χαρακτηριστεί και εθνικός μύθος το χορός του Ζαλόγκου. Θα πρέπει γενικά με τα θέματα της ιστορίας μας να είμαστε αρκετά προσεκτικοί. Καταρχήν, από τη μία δεν θα πρέπει να είμαστε υπερβολικοί, ούτε από τη μία μάλλον πλευρά, ούτε από την άλλη. Δεν θα πρέπει να αμφισβητούμε γενικότερα καταγεγραμμένα ιστορικά γεγονότα. Από την άλλη βεβαίως, και να τα χαρακτηρίζουμε βέβαια και εθνικούς μύθους, από την άλλη βέβαια δεν θα πρέπει να καταπίνουμε και ό,τι μας δίνουν αμάσιτο. Γενικά θα πρέπει να την ψάχνουμε, θα πρέπει να διαβάζουμε από διαφορετικές πηγές. Θα έλεγα ότι η παιδαγωγική φιλοσοφία, αυτή που θα δεχτούμε από την πράξη αυτή, και τελικά η κριτική σκέψη είναι αυτή η οποία θα μας δώσει τελικά, θα μας κάνει να βγάλουμε τα δικά μας συμπεράσματα. Προσοχή λοιπόν, πολύ διάβασμα και φυσικά δεν θα πρέπει με το παραμικρό να χαρακτηρίζουμε εθνικούς μύθους. Οι εθνικοί μύθοι σίγουρα υπάρχουν και όχι μόνο στον ελληνικό λαό αλλά και σε πάρα πολλούς λαούς, αλλά τελικά να μην φτάσουμε και στην υπερβολή και χαρακτηριστούμε και γραφική, έτσι δεν είναι, Αθανασία, συμφωνείς με αυτό? Έτσι ακριβώς, ναι. Ωραία. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για μία ακόμη φορά. Εύχομαι καλή επιτυχία στο έργο σου, αρχαιολόγος, νέα κοπέλα. Να είσαι καλά εδώ, Πρεβεζάνα είσαι. Πρεβεζάνα, ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, να είσαι καλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ξανά μαζί σας σε λίγο. Επιστροφή τώρα στο «Ταξιδεύοντας με την κουζίνα». Λοιπόν,
Λοιπόν, εδώ είμαστε για να συνεχίσουμε το γαστριμαργικό μας ταξίδι εδώ στην όμορφη Πρέβεζα, σε αυτό το μικρό αφιέρωμα που έχουμε κάνει, είναι η αλήθεια, στο δεύτερό μας κατά σειρά επεισόδιο. Θα κάνουμε ακόμη μία τοπική παραδοσιακή συνταγή, η οποία θα περιέχει θαλασσινό. Δίπλα μου είναι η Γκόλφο, η μαγείρισα εδώ, η οποία είναι μαγείρισα και αρχιμαγείρισα στο τοπικό νοσοκομείο της Πρέβεζας. Τι συνταγή ωραία θα μας φτιάξεις? Σήμερα θα κάνουμε χταπόδι με πατάτες στη γάστρα, δεντρολίβανο και πετιμέζι. Χταποδάκι, συνηθίζεται φαντάζομαι εδώ στην Πρέβεζα, ναι, έτσι. Είναι και φρέσκα. Φρέσκο χταπόδι. Έτσι, έτσι. Πάντα. Θα μου πεις και τι έχεις κάνει την προεργασία βέβαια μέχρι τώρα, γιατί θα το δούμε και στα υλικά μας. Πάμε να δούμε τα υλικά μας και θα τα πούμε σε λίγο. Φρέσκο δεντρολίβανο, ελαιόλαδο, πετιμέζι, δαφνόφυλλα και σκόρδο χωρίς να το έχουμε καθαρίσει, πατάτες που τις έχουμε τηγανίσει πρώτα, το χταπόδι μας που το έχουμε βράσει με καρότο και ένα κρεμμύδι, πιπέρι, ελάχιστο αλάτι θα χρησιμοποιήσουμε από αυτό και κρασί λευκό. Λοιπόν, μόλις είδαμε και τα υλικά μας για να φτιάξουμε την συνταγή μας, πριν να προχωρήσουμε να σας υπενθυμίσω για μία ακόμη φορά και να ευχαριστήσω πάρα πολύ και σε αυτό το ταξίδι μας ακολουθάει η Οξοπία Βατής από τον Ασπρόπυργο της Αττικής. Η Οξοπία Βατής, η οποία εδώ και 75 χρόνια τώρα κρατάει την παράδοση, τα προϊόντα της θα τα βρείτε σε πολλά σημεία σε όλη την Ελλάδα. Σύντομα φυσικά και ένα κοντά σας και θα βρείτε τον περίφημο χυμό, επιτραπέζιο χυμό λεμονιού, το μιλόξιδο, το ξύδι και τελευταία βεβαίως στην γάμα της προσθέθηκε η κρέμα βαλσάμικο. Λοιπόν, Γκόλφο μου, πάμε να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε, πριν το κάνουμε αυτό, ναι. Θέλω να σε ρωτήσω για τα δύο αυτά πιάτα που βλέπουμε εδώ στα πλάνα μας. Τι έχουμε κάνει, τι προεργασία έχουμε κάνει εδώ με το χταποδάκι μας και με τις πατατούλες μας? Ωραία. Έχουμε βάλει το χταπόδι μας σε κατσαρόλα κανονική και έχει βράσει για μία ώρα με το ζωμότο χωρίς να προσθέσουμε νερά, γιατί το χταπόδι μολάει πάντα νερά. Έτσι. Έχουμε βάλει ένα καρότο, ένα κρεμμύδι ολόκληρο χωρίς να το κόψουμε και δύο δαφνόφυλλα. Σε κανονική κατσαρόλα θέλει μία ώρα βράσιμο. Σε χύτρα θέλει μισή ώρα. Μάλιστα. Εδώ με τις πατατούλες τι έχουμε κάνει? Εδώ τις έχουμε τηγανίσει τις πατάτες πρώτα σε ελαιόλαδο, για τον εξής λόγο. Γιατί επειδή έχουμε βράσει το χταπόδι μας, θα το στρώσουμε, θα βάλουμε και αυτές. Δεν θέλει πάρα πολύ ώρα. Ο προτινόμενος χρόνος είναι μισή ώρα, μέχρι να γίνει πατάτες και να μελώσουν. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Θα βγάλουμε το χταποδάκι μας. Θα το βάλουμε στη μέση, το χταπόδι. Και το βάζουμε στη μέση για τον εξής λόγο. Γιατί αν σε περίπτωση υπάρχει μεγάλη φωτιά, εάν δεν έχουμε καπάκι να κουπώσουμε τη γάστρα, μπορούμε μόνο εδώ να βάλουμε ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο για να μην μας καεί και να ψήνεται γύρω-γύρω το υπόλοιπο φαγητό. Μάλιστα, γι' αυτό έτσι. Ναι, βέβαια. Ωραία. Γι' αυτό λοιπόν το βάζουμε και στη μέση ακριβώς. Ναι, βέβαια. Ωραία. Παίρνουμε και τις πατατούλες. Ναι. Στρώνουμε τις πατάτες γύρω-γύρω από το χταπόδι μας. Προτιμούμε αυτό το μέγεθος της πατάτας, γιατί θα μαζέψει αρκετά, είναι η αλήθεια, μέσα στην γάστρα, έτσι, μετά από το ψήσιμο. Θα το δείτε και ψημένο. Βεβαίως. Θα βάλουμε ένα κλαράκι από το φρέσκο δεντρολίβανο. Προτιμάς φρέσκο δεντρολίβανο, έτσι. Φρέσκα. Ό,τι έχουμε στη γλάστρα ή ό,τι έχουμε στον κήπο μας. Φρέσκα. Έτσι, έτσι. Δόξα τω Θεώ, η Πρέβεζα έχει αρκετό πράσινο, έχει τα πάντα. Βέβαια. Λοιπόν, θα σας πω για το αλάτι. Επειδή το χταπό δεν χρειάζεται στο βράσιμο καθόλου, βγάζει πάρα πολύ, θα είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί και θα ρίξουμε μόνο ελάχιστο στις πατάτες. Έτσι ακριβώς. Ελάχιστο στις πατάτες. Το χταπόδι μας, λόγω και του ιουδίου, έχει αρκετά. Αρκετή ποσότητα αλάτι. Ωραία. Λοιπόν, θα ρίξουμε το κρασί. Λευκό κρασί. Λευκό κρασί. Το οποίο το συνδυάζει με το πετιμέζι. Με το πετιμέζι. Θα το κάνει γλύκι, να το κάνει λουκούμι. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και στο φούρνο στη γάστρα όταν κάνετε χταπόδι, απλά και στην κατσαρόλα. Πριν τελειώσει και σβήσετε το χταπόδι, μπορείτε να κατέψετε λίγο κρασάκι με λίγο πετιμέζι. Διαφορετικά, μιλόξιδο. Μιλόξιδο. Βεβαίως. Μπορούμε να βάλουμε και μιλόξιδο για το πετιμέζι μαζί με το. Είναι ένα προϊόν της φύσης, με το μιλόξιδο. Έτσι ακριβώς. Και να πούμε σε αυτό το σημείο, Γκόλφο μου, ότι το πετμέζι δεν είναι τίποτε άλλο από το βράσιμο, έτσι. Είναι ένα γλυκό, πολύ γλυκό, έτσι. Προκύπτει από το βράσιμο του μούστου. Αυτό είναι τοπικό, είναι τοπικό. Δικό μας. Μας το έχει δώσει άνθρωπος ο οποίος το φτιάχνει ο ίδιος.
Και το μυστικό βέβαια για να φτιάξουμε πετμέζι είναι να βράσουμε το μούστο πριν ξεκινήσει η διαδικασία της ζύμωσης, έτσι, η οποία ξεκινάει 20 με 30 ώρες μετά την Παρασκευή του. Περιχύνουμε τις πατάτες και το χταπόδι, έτσι. Θα το σκεπάσουμε αυτό. Ναι, αν κάποια κυρία δεν έχει γάστρα, μπορεί να το κάνει στα ψέ και να το σκεπάσει με αλουμινόχαρτο. Όποια έχει γάστρα, με το καπάκι της. Έτσι ακριβώς. Οπότε τώρα στο πάρω εγώ να πάω να το φουρνίσω. Ωραία, πάμε στο φούρνο λοιπόν να το βάλουμε. Ναι. Πόση ώρα θέλει αυτό, γκόλφο μου? Αυτό τώρα, επειδή είναι όλα ψημένα, θέλει γύρω στη μισή ώρα. Στους 200 βαθμούς. Δεν θέλει πολύ. Όχι. Οι πατάτες είναι σχεδόν έτοιμες. Το χταπόδι είναι βρασμένο. Αν θέλετε, ας πούμε, μπορείτε να το δείτε και μόνο. Βεβαίως. Φαίνεται κιόλα. Κόβεται. Έτσι. Άρα γι' αυτό θέλουμε και μισή ώρα. Λοιπόν, okay. Πάμε λοιπόν να το βάλουμε στο φούρνο και θα τα πούμε σε λίγο στο σερβίρισμα. Λοιπόν, μισή ωρίτσα έχει περάσει και το φαγητό μας είναι έτοιμο, όπως θα δείτε και στη συνέχεια. Λοιπόν, γκόλφου μου, πάμε λίγο να σερβίρουμε. Έχει περάσει μισή ωρίτσα, βλέπουμε και αυτό που μας έλεγες πριν για την πατατούλα, έτσι. Λοιπόν, έτοιμο το πιατάκι μας. Βλέπουμε έχεις βάλει και το σκορδάκι. Βέβαια. Έτσι. Κοιτάξτε το σκόρδο πώς είναι. Mm. Έχεις ψηθεί και αν το κάνουμε λίγο έτσι, θα δείτε ότι ανοίγει και μπορεί έτσι να το φάει κάποιος. Και μπορούμε να το φάμε κιόλας. Ναι, βέβαια. Ωραία. Οπότε, άμα δεν έχουμε να φιλήσουμε κάποιον, μπορούμε να φάμε και το σκορδάκι μας. Λοιπόν, γκόλφο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην φύγεις, θα τα πούμε στη συνέχεια. Πάμε να δούμε τα υλικά της υπέροχης αυτής της συνταγής και θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, αυτό ήταν και για σήμερα το Ταξιδεύοντας με την Κουζίνα. Η περιπλάνησή μας τελείωσε εδώ στην Πρέβεζα. Ελπίζω να σας άρεσε ό,τι μπορέσαμε να σας δείξουμε από την ομορφιά τούτου εδώ του τόπου, με τις αντιθέσεις του, με τα καλά του, με τα κακά του, με τις παραδόσεις, με τις γεύσεις, με τα αρώματα, τη λαογραφία και τον πολιτισμό του. Πριν σας αφήσω, και τα σημερινά γυρίσματα τα έχουμε κάνει εδώ σε μια πολύ ωραία ταβέρνα, σε ένα πολύ ωραίο εστιατόριο, ονόματι Εμπλό. Είμαστε ακριβώς στην παραλία της Πρέβεζας, σε μια πραγματικά πανέμορφη περιοχή. Δίπλα μου είναι ο Κώστας, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης του εστιατορίου. Λοιπόν, Κώστα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία σου εδώ που κάναμε και τις συνταγές μας με την μαγείρισα του νοσοκομείου σας, του νοσοκομείου της Πρέβεζας εδώ την Γκόλφο. Πριν αποχαιρετήσουμε τους τηλεθεατές, μας έχεις ετοιμάσει δύο πιατάκια, έτσι, να τα δείξουμε. Ψάρι είναι το συγκεκριμένο. Θέλω να μου πεις έτσι 2-3 πραγματάκια για αυτά τα πιάτα και να μιλήσουμε λίγο και για το εστιατόριο. Ναι. Τι βλέπουμε εδώ? Αυτά είναι δύο παραδοσιακά πρεβεζιάνικα πιάτα. Ναι. Κέφαλος πετάλι. Mm-hmm. Κέφαλος είναι το ψάρι πετάλι, γιατί το ανοίγουμε πετάλι. Mm-hmm. Έτσι ψήνεται δηλαδή. Α, μάλιστα. Γι' αυτό το λέμε πετάλι, γιατί ναι, το ανοίγουμε. Έτσι. Το είναι κεφαλόπουλο. Κεφαλόπουλο. Το συγκεκριμένο είναι στράδι, είναι ψάρι εποχής. Μάλιστα. Με λεμονάκι το σερβίρεις. Αυτό το ψήνεις στα κάρβουνα. Στα κάρβουνα, έτσι. Ωραία. Άρα λοιπόν, όποιος έρχεται εδώ μπορεί να το παραγγείλει, ναι, και να το φάει φρέσκο στα κάρβουνα. Περίφημα. Και εδώ έχουμε την περίφημη σαρδέλα. Έτσι. Σαρδέλα παπαλίνα. Παπαλίνα, έτσι. Αυτή πώς την κάνουμε, Κώστα? Στα κάρβουνα. Και αυτή στα κάρβουνα, έτσι. Κάρβουνα. Λεμονάκι, χοντρό αλάτι. Λεμονάκι, χοντρό αλάτι και λίγο ρίγανη στο τέλος. Και λίγο ρίγανη. Απλά πράγματα, 2-3 υλικά, αλλά πραγματικά είναι πεντανόστιμη, έτσι δεν είναι, γκόλφο μου? Πάρα πολύ. Μπορώ να πω ότι είναι από τις καλύτερες σαρδέλες. Ο τόπος μας βγάζει πάρα πολύ. Πραγματικά και εγώ τις γεύτηκα κάνοντας και μία βόλτα εδώ στα μαγαζιά της Πρέβεζας. Πραγματικά είναι πάρα πολύ νόστιμη. Γκόλφο μου, αυτό εδώ πέρα τι είναι, για πες μου λίγο. Αυτό είναι αυγοτάραχο και αυτό είναι τοπικό προϊόν. Αυγοτάραχο. Αυγοτάραχο. Γιατί το λέμε έτσι?
είναι το αυγό από, τη θηλυκή, από το θηλυκό κέφαλο, από την μπάφα, κοινός μπάφα. Και το φτιάχνουν εδώ ντόπιοι άνθρωποι, ψαράδες που ασχολούνται αποκλειστικά με αυτό. Για να το ανοίξουμε λιγάκι, να το δούμε λίγο αυτό το αυγά το άραχο. Απ' έξω είναι το κερί. Έτσι, και οι τηλεθεατές μας. Αυτό πώς τρώγεται? Κοιτάξτε να δείτε πώς είναι. Α, μάλιστα. Να το δούμε λίγο, να το δείξουμε λίγο εκεί στην κάμερα. Αυτό μπορούμε να καταναλώσουμε. Απ' έξω είναι το κερί, έτσι, τρώμε το μέσα. Το μέσα. Δεν τρώμε πολύ ποσότητα. Mm-hmm. Είναι πολύ καλό συνοδευτικό. Εντάξει, είναι λίγο βαρύ, δεν είναι. Είναι λίγο βαρύ, έτσι. Ναι, ωραία. Είναι εκλεκτός με ζέζ για κάποιο ποτό, αλλά είναι πολύ καλό για την κουζίνα. Mm-hmm. Δηλαδή για πιο γκουρμέ κουζίνα. Έτσι, για πιο γκουρμέ κουζίνα. Ναι, έτσι. Είναι ωραία, ό,τι πρέπει. Ωραία. Το βρίσκουμε εδώ, Κώστα μου, αυτό το έδεσμα. Ναι, ναι, είναι... Μπορούμε να το προσφέρουμε, έτσι. Ναι. Όποιο ζητήσει, βέβαια. Η γεύση του φαντάζομαι ότι θα είναι ιδιαίτερη, έτσι. Ιδιαίτερη. Για να δοκιμάσουμε λίγο. Ναι, βεβαίως. Πραγματικά είναι ιδιαίτερη. Είναι ιδιαίτερη. Έτσι, έτσι. Αλφα ποιότητας. Είναι αλφα ποιότητας. Είναι αλφα ποιότητα. Είναι φανταστικό. Είναι λίγο αλμυρό, έτσι. Ναι. Αλλά έτσι όπως θα πρέπει. Για το ουζάκι μας μετά είναι ό,τι πρέπει. Για το ουζάκι ή το τσιπουράκι μας, έτσι. Ναι. Και δόξα τω Θεώ από εδώ, εδώ τσίπουρα, γράπες ειδικά. Έχουμε και ντόπιο ουζο. Έτσι, φτιάχνετε καταπληκτικό. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω. Κώστα μου, εσύ πόσα χρόνια ασχολείσαι περίπου με το χώρο της εστίασης? Γύρω στα 10 χρόνια. 10 χρόνια. Το μαγαζί εδώ, το εστιατόριο? 3 χρόνια. 3 χρόνια, μέσα στην κρίση, έτσι. Ναι. Μάλιστα, μπράβο που το τόλμησες και συνεχίζεις. Από τις τιμές, Κώστα μου, πώς πάμε, σχέση τιμή-ποιότητας, ας πούμε? Οι τιμές στην Πρέβεζα είναι χαμηλές. Έτσι. Τα ψάρια είναι φρέσκα. Το διαπιστώσαμε αυτό. Και είναι άφθονα, είναι καθημερινά. Έτσι. Γι' αυτό το λόγο, μάλλον είναι ένας από τους λόγους που οι τιμές εδώ στην Πρέβεζα των εδεσμάτων, κυρίως ό,τι έχει σχέση με ψάρι ή θαλασσινό, είναι ιδιαίτερα χαμηλές και καλό θα είναι να το γνωρίζει αυτό ο κόσμος, αν θέλει να φάει, να γευτεί φρέσκο ψαράκι και φυσικά ή δυνατόν και οικονομικό, να έρθει εδώ, στην όμορφη πόλη της Πρέβεζας. Λοιπόν, Κώστα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία σε αυτόν τον υπέροχο χώρο. Κόρφο μου, σε ευχαριστώ. Καλή επιτυχία στο έργο σου, στο λειτουργήμά σου, θα λέγαμε, στο νοσοκομείο της Πρέβεζας. Γιατί αυτό που κάνεις είναι πραγματικά λειτουργήμα. Έχεις να κάνεις σχέσεις, έχεις μάλλον καθημερινές επαφές και σχέσεις με τους ασθενείς, οι οποίοι θέλουν ιδιαίτερη περιποίηση. Έτσι. Βέβαια. Λοιπόν, πάντα να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εσάς που μείνατε για μία ακόμη εκπομπή μαζί μας. Ελπίζω να περάσετε καλά αυτά τα 50 περίπου λεπτά που ήμασταν μαζί σας και μην ξεχνάτε ότι εμείς θα συνεχίσουμε να σας δείχνουμε εικόνες από την πραγματική Ελλάδα. Να είστε καλά!